Λόγο έχει η κυρία Μακρύ Ραχίλ για 4 λεπτά, που θα παρακαλέσω αυστηρά στο χρόνο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Η Βουλή καλείται σήμερα να παράσχει εξουσιοδότηση προς τον Πρωθυπουργό, τον Αντιπρόεδρο της Κυβέρνησης ως αναπληρωτή του, τον Υπουργό Οικονομικών και τον Υπουργό Επικρατείας να διαπραγματευτούν με τους ομολόγους τους προκειμένου να συνάψουν σύμβαση με τον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Σταθερότητας για τη χρηματοδότηση του δημοσίου χρέους για την περίοδο 2015-2018. Το Ελληνικό Κοινοβούλιο καλείται να επικυρώσει την εντολή της 25ης Ιανουαρίου 2015 και της 5ης Ιουλίου 2015, οι οποίες ήταν ξεκάθαρες ως προς την ανάγκη αποδέσμευσης από τις υφεσιακές πολιτικές του παρελθόντος και τη διασφάλιση μέτρων ανάπτυξης που θα οδηγήσουν την ελληνική οικονομία στη βιωσιμότητα. Το μεγάλο ζητούμενο για όλους τους Έλληνες είναι να βρίσκονται σε μια κοινωνία σταθερότητας και πραγματικής ανάπτυξης. Μια κοινωνία που, όπως απέδειξε η Επιτροπή Αλήθειας της Βουλής, βαρύνεται με ένα δημόσιο χρέος που δεν έχει δημιουργηθεί ή διωγγωθεί από τα δάνεια, αλλά από τους τόκους. Ένα δημόσιο χρέος που πολλοί χαρακτηρίζουν παράνομο και όλοι, συμπεριλαμβανομένου και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και του Γερμανού Υπουργού Οικονομικών, παραδέχονται ότι δεν είναι βιώσιμο και οφείλει να προσαρμοστεί στο ύψος των πραγματικών οφειλών και όχι των τοκογλυφικών απαιτήσεων. 5 μήνες ο Πρωθυπουργός και όσοι επέλεξε να συμπεριλάβει στη διαπραγματευτική του ομάδα έδιναν μάχη για να μην ακολουθήσουμε σκεφτεί την εθελόδουλη στάση της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ, που επικαλούμενοι ότι δεν υπήρχε άλλη λύση, δέχονταν τις ρήτρες μηδενικού ελλείμματος για τα ασφαλιστικά ταμεία, που σημαίνει σαφή μείωση των συντάξεων, αύξηση των εισφορών για τους συνταξιούχους, στραγγαλισμό των αγροτών, λουκέτο για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, εκτείναξη του ΦΠΑ, ξεπούλημα στρατηγικών δικτύων για τη χώρα όπως αυτό που διαχειρίζεται ο ΑΔΜΙΕ, υπερφορολόγηση της ακίνητης περιουσίας, μείωση μισθών και επιβολή εργασιακού μεσαίωνα. 5 μήνες τώρα όλοι ακολουθούσαμε και στηρίζαμε την προσπάθεια, παρόλο που η μόνη πηγή ενημέρωσής μας ήταν αυτή των μέσων μαζικής ενημέρωσης, τα οποία ειδικά τις περασμένες εβδομάδες μετατράπηκαν σε μέσα μαζικής προπαγάνδας και εκφοβισμού των πολιτών, γιατί είχαν μάθει να υπηρετούν τα συμφέροντα όσων τους επέτρεψαν να εκπέμπουν χωρίς άδειες, χωρίς υποχρεώσεις πληρωμής των συχνοτήτων που είχαν καταλάβει και έβγαζαν κέρδος και χωρίς κανένα έλεγχο ως προς τις αρχές της αντικειμενικότητας και της μη διασποράς των ψευδών ειδήσεων. Η αδυναμία ελέγχου της νομιμότητας των καναλιών αποτέλεσε το πρώτο μεγάλο λάθος της κυβέρνησης. Το δεύτερο λάθος αποτέλεσε η παραχώρηση στους αποτυχημένους τραπεζίτες της παραμονής τους στις διοικήσεις των τραπεζών, που ο ελληνικός λαός ανακεφαλαιοποίησε με χρήματά του πάνω από το 100%. Εάν δεν υπήρχε ατολμία στη διεκδίκηση αυτών που ανήκουν στους πολίτες, δεν θα είχαμε ούτε τα φαινόμενα των κλειστών τραπεζών και δεν θα δεχόμασταν και τον πόλεμο στα ΕΛΤΑ, τα οποία δυνατούσαν να πληρώσουν τις συντάξεις, γιατί λέει δεν είχαν χρήματα στις τράπεζες. Υπήρχαν βέβαια και υπουργοί που αντί να στέλνουν βέβαια τα ΜΑΤ για να προστατεύουν τα κανάλια από τον κόσμο που διαδήλωνε ειρηνικά, αντί να δίνουν τα απορρίμματα της Δυτικής Μακεδονίας στον κύριο Μπόμπολα με εγγυημένο κέρδος, αντί να απορρίπτουν τροπολογίες που κατέθετα για ίσπραξη προστίμων από τους ολιγάρχες που έκλεβαν μέσω των τριγωνικών συναλλαγών με offshore, φρόντισαν να κάνουν σοβαρή δουλειά. Όπως να ανοίξουν εργοστάσια ζάχαρης, να πληρώνουν τεφλοπαραγωγούς και μεταφορείς στη Δυτική Μακεδονία. Αυτούς τους πολιτικούς χρειαζόμαστε και όχι όσους άφηναν το Στουρνάρα να αγνοεί την Ελληνική Βουλή προκλητικά για να μην μας δώσει στοιχεία για το σκάνδαλο της Siemens και επέτρεψαν στο Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας να κάνει λάθος πληρωμές με τα λεφτά όλων των Ελλήνων πολιτών. Καλούμαστε λοιπόν σήμερα να επικυρώσουμε την εντολή διαπραγμάτευσης. Εντολή που δεν δύναται να υπερβεί με κανέναν τρόπο ούτε αυτή των εκλογών ούτε αυτή του δημοψηφίσματος. Κατανοούμε βέβαια τη βιασύνη των κομμάτων όπως του ΠΑΣΟΚ, της Νέας Δημοκρατίας και του Ποταμιού να παρασύρουν το ΣΥΡΙΖΑ σε ένα τρίτο μνημόνιο. Κατανοούμε ότι χρησιμοποιείτε την πίεση των ξένων για να προβάλλετε μέσω των καναλιών σας ότι όλοι είναι ίδιοι, ότι τίποτα δεν αλλάζει και ότι αυτά που κάνετε είναι επιβεβλημένα. Ωστόσο όμως, όχι κύριοι, δεν είμαστε όλοι ίδιοι. Και προσωπικά δεν θα σας επιτρέψω να βρείτε για μία ακόμη φορά άλοθη για να ρίξετε αυτή τη χώρα και τους πολίτες. Δεν θα σας επιτρέψω με τη δική μου ψήφο να μειωθούν οι συντάξεις μέσω της αύξησης του ΦΠΑ και της εισφοράς των γερόντων. Δεν γίνεται να αυξήσουμε, κύριοι, τα ποσοστά του φόρου ακινήτων και να μην υπάρχει καμία απολύτως ελάφρυνση στον άνεργο, τον συνταξιούχο ή τον μικρομεσαίο. Δεν θα σας εξουσιοδοτήσω με την ψήφο μου να ολοκληρώσετε το ξεπούλημα των περιφερειακών αεροδρομίων, της Τρενοσέ, της Εγνατίας, των λιμανιών της Θεσσαλονίκης και του Πειραιά, το ελληνικό και τη μεταφορά όλων των μεταχών του ΟΤΕ στο ΤΑΙΠΕΔ, που παρεπιπτόντως ακύρωσαν οι Έλληνες πολίτες την προηγούμενη Κυριακή μέσω του δημοψηφίσματος.
Κυρία Μακρύ, απλά θέλω να συντομεύετε γιατί είναι αρκετοί η όποια εξουσιοδότηση πρέπει να είναι συμβατή με το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης όπως ψηφίστηκε 2 φορές. Σας ζητώ ακόμα και την ίστατη στιγμή να διαπραγματευτείτε με βάση αυτήν ακριβώς την εντολή του λαού και μόνο αυτή την εντολή θα υπερψηφίσω θετικά. Σε καμία όμως περίπτωση δεν θα δώσω έγκριση σε προτάσεις που στο 80% ταυτίζονται με τις προτάσεις του Juncker, παρά τις απειλές για το νόμισμα, παρά τις απειλές για την παραμονή στην Ευρωπαϊκή Ένωση και οτιδήποτε άλλωστε. Άλλωστε, όπως είχε πει ο Γιώργος του Μοριά, όταν αποφασίσαμε να κάνουμε την Επανάσταση, δεν εσυλλογιστήκαμε ούτε πως ήμεθα, ούτε πως δεν είχαμε άρματα, ούτε ότι οι Τούρκοι ευαστούσαν τα κάστρα και τα πόλεις, ούτε κανένας φρόνιμος μας είπε που πάτε εδώ να πολεμήσετε με σιταροκάρα βαβατσέλα. Αλλά ως μια βροχή έπεσε εις όλους μας η επιθυμία της ελευθερίας. Και η ελευθερία θέλει αρετή και τόλμη. Οι Έλληνες πολίτες έδειξαν ότι τη διαθέτουν. Δεν ξέρω κατά πόσο τη διαθέτετε εσείς, θα το δείξει η ιστορία.